Γεια σας παιδιά, Βαγγέλης Μινάς εδώ από Unboxing Lab και στο σημερινό βίντεο θα απαντήσω σε μια ερώτηση την οποία λαμβάνω πάρα πολύ συχνά από εσάς. Δεν είναι άλλη από το ποια συσκευή να αγοράσω. Να αγοράσω το Redmi Note 9S ή να αγοράσω το Redmi Note 8 Pro. Έχω κάνει ήδη πέρα από τα review και συγκριτικό κάμερας αλλά και συγκριτικό ταχύτητας ανάμεσα σε αυτές τις δύο συσκευές. Παρ' όλα αυτά μπορώ να σας πω ότι δεν υπάρχει μια ξεκάθαρη απάντηση. Δεν είναι από τις περιπτώσεις που θα σας πω ναι, πάρε αυτό, είναι καλύτερη συσκευή. Είναι δύο συσκευές οι οποίες έχουν τα θετικά τους και τα αρνητικά τους και στη τελική είναι τι ταιριάζει καλύτερα στις ανάγκες του καθενός. Έτσι λοιπόν σε αυτό το βίντεο θα δούμε ποιότητα κατασκευής, μέγεθος, ήχος, εικόνα, κάμερα. Όλα αυτά θα τα δούμε στο βίντεο και στη τελική πιστεύω ότι θα σας βοηθήσει πάρα πολύ να επιλέξετε αυτό που ταιριάζει καλύτερα σε εσάς. Ας ξεκινήσουμε. Για αρχή, ας ξεκινήσουμε με κάτι το οποίο τείνουμε να μελούμε όταν πάμε να αγοράσουμε μια καινούργια συσκευή. Κοιτάζουμε όλα τα τεχνικά χαρακτηριστικά, αλλά δεν δίνουμε και τόσο σημασία στο μέγεθος των συσκευών. Έτσι λοιπόν, το Redmi Note 8 Pro με την οθόνη των 6,53 ιντσών είναι ήδη μια μεγάλη συσκευή, η οποία κάθεται οριακά στο δικό μου χέρι τουλάχιστον, ενώ το Redmi Note 9S με την οθόνη των 6,67 ιντσών είναι μια ακόμα μεγαλύτερη συσκευή. Παρ' όλα αυτά το πάχος των συσκευών είναι ακριβώς στο ίδιο επίπεδο, είναι στα 8,8 χιλιοστά, σχετικά λεπτό πάχος, ενώ το φάρδος είναι κατά 3 χιλιοστά μεγαλύτερο στο Redmi Note 9S. Δεν είστε λίγοι εσείς που μου στείλατε μήνυμα ότι αγοράσατε το Redmi Note 9S και μου είπατε ότι σας άρεσε η συσκευή, αλλά παρόλα αυτά σας φαίνεται αρκετά μεγάλη, παρόλο που το τόνισα στο review της συσκευής. Οπότε, για άλλη μια φορά, προτείνω σε όλους τους υποψήφιους αγοραστές να πάνε σε ένα κατάστημα και να πιάσουν τις συσκευές στα χέρια τους να δούνε αν τους βολεύει. Είναι πολύ σημαντικό, μην το αμελείτε. Τώρα, όσον αφορά την ποιότητα κατασκευής των συσκευών μας, και οι δύο συσκευές προστατεύονται από Gorilla Glass 5 τόσο στο μπροστά μέρος όσο και στην πλάτη. Διαθέτουν πλαστικό frame. Η διαφορά είναι ότι το Redmi Note 9S διαθέτει και προστασία Gorilla Glass 5 και στο camera setup. Επίσης και οι δύο συσκευές μας έχουν νανοεπικάλυψη, η οποία μας προσφέρει μια αντοχή στις πιτσιλιές. Όσον αφορά την συνδεσιμότητα, και οι δύο συσκευές μας εξοπλίζονται με FM ραδιόφωνο, θύρα υπερήφερων, έχουν θύρα Type-C, έχουν θύρα ήχου jack, Bluetooth 5, υποστηρίζουν 2 SIM και μία κάρτα μνήμης, αλλά μόνο το Redmi Note 8 Pro διαθέτει NFC. Μια ακόμα μεγάλη διαφορά ανάμεσα στις συσκευές μας είναι ο αισθητήρας δαχτυλικών αποτυπωμάτων. Στο Redmi Note 8 Pro βρίσκεται τοποθετημένος ακριβώς κάτω από το camera setup, ενώ στο Redmi Note 9S βρίσκεται στο πλαϊνό μέρος της συσκευής μας. Προσωπικά θεωρώ ότι η τοποθεσία του αισθητήρα στο Redmi Note 9S μας εξυπηρετεί καλύτερα, καθώς μπορούμε να ξεκλειδώσουμε τη συσκευή μας χωρίς να χρειαστεί καν να την σηκώσουμε. Παρ' όλα αυτά βρήκα τον αισθητήρα στο Redmi Note 9S να είναι ένα κλικ πιο αργός σε σχέση με του Redmi Note 8 Pro. Από την άλλη, η θέση στην οποία βρίσκεται ο αισθητήρας στο Redmi Note 8 Pro έχει και ένα άλλο μειονέκτημα, καθώς πολλές φορές στην προσπάθειά μας να ξεκλειδώσουμε την συσκευή καταλήγουμε να λερώνουμε τους φακούς της κάμεράς μας. Ας γυρίσουμε όμως πίσω στην οθόνη, καθώς πέρα από τη διαφορά μεγέθους έχουμε και διαφορά στην ποιότητα του πάνελ. Με μια πρώτη ματιά κάποιος μπορεί να θεωρήσει ότι το πάνελ στο Redmi Note 8 Pro είναι ανώτερο, έχει πιο ζωντανά χρώματα, ενώ είναι λίγο πιο ασθενικά στο Redmi Note 9S. Παρ' όλα αυτά, αν τα βάλετε δίπλα-δίπλα θα διαπιστώσετε ότι τα χρώματα στο Redmi Note 8 Pro είναι πιο κορεσμένα, είναι λιγότερο φυσικά, ενώ το Redmi Note 9S έχει και πιο φυσικά χρώματα, αλλά έχει και καλύτερο HDR. Πέρα από αυτά, στο κομμάτι των μαύρων και της φωτεινότητας είναι περίπου στα ίδια επίπεδα, πιθανόν λίγο καλύτερα στο Redmi Note 8 Pro. Φυσικά να μην ξεχάσω να αναφέρω ότι στην περίπτωση του Redmi Note 9S δεν έχουμε notch τύπου σταγόνας όπως το Redmi Note 8 Pro, αλλά έχουμε την οπή η οποία φιλοξενεί την selfie κάμερα εντός της οθόνης. Και κάτι ακόμα είναι ότι οι αναλογίες της οθόνης του Redmi Note 9S είναι 20:9 σε σχέση με τα 19,5:9 του Redmi Note 8 Pro, πράγμα που την καθιστά λίγο πιο μακρόστενη. Όσον αφορά το ηχείο των συσκευών μας, νομίζω ότι είναι καλύτερα να ακούσετε και να κρίνετε μόνοι σας.
Πάμε λοιπόν και στο κομμάτι της κάμερας, το οποίο τουλάχιστον στα χαρτιά φαίνεται ότι έχει την περιοχή το Redmi Note 8 Pro με τα 64 MP της κύριας κάμερας, ενώ το Redmi Note 9S διαθέτει κύρια κάμερα στα 48 MP. Παρ' όλα αυτά, να σας πω ότι οι αριθμοί δεν λένε πάντα την αλήθεια και ειδικά στο κομμάτι των καμερών σχεδόν ποτέ δεν σημαίνει μεγαλύτερα MP και καλύτερη ποιότητα φωτογραφιών και βίντεο. Ας δούμε λοιπόν για κάποια πλάνα από το συγκριτικό κάμερας που έχω κάνει ανάμεσα σε αυτές τις συσκευές. Γεια σας παιδιά, Βαγγέλης Μινάς εδώ από Unboxing Lab και παρακολουθείτε το συγκριτικό κάμερας ανάμεσα στο Redmi Note 8 Pro και το Redmi Note 9S. Ας ξεκινήσουμε. Σε καλές συνθήκες φωτισμού, το βίντεο με την κύρια κάμερα στο Redmi Note 9S έχει μεγαλύτερη ευκρίνεια και καλύτερο δυναμικό εύρος. Παρ' όλα αυτά έχει λίγο πιο κορεσμένα, πιο έντονα χρώματα στις περισσότερες περιπτώσεις, ενώ το Redmi Note 8 Pro έχει λίγο πιο φυσικά χρώματα. Το βίντεο στο 2x zoom είναι περίπου στο ίδιο επίπεδο, ενώ το βίντεο με την ultra wide κάμερα είναι ξεκάθαρα ανώτερο στο Redmi Note 9S και κυρίως στο κομμάτι του δυναμικού εύρους. Όσον αφορά τις φωτογραφίες, το Redmi Note 9S αυτή τη φορά έχει ακόμα πιο κορεσμένα, πιο κυτρινισμένα χρώματα, ειδικά στην αποτύπωση του πράσινου, ενώ το Redmi Note 8 Pro έχει πιο φυσικά χρώματα, αλλά γενικά οι λήψεις με το Redmi Note 9S είναι ανώτερες στα υπόλοιπα ποιοτικά χαρακτηριστικά. Ενώ όπως βλέπουμε και στο βίντεο, σε ορισμένες λήψεις υπάρχει πολύ μεγάλη διαφορά στην ultra wide κάμερα. Τώρα όσον αφορά τις selfie, οι συσκευές είναι περίπου στο ίδιο επίπεδο, ενώ στο slow motion βίντεο το 9S έχει σαφή υπεροχή. Σε χαμηλές συνθήκες φωτισμού θεωρώ πως το βίντεο και οι δύο συσκευές μας είναι σε μέτριο επίπεδο. Ίσως το Redmi Note 8 Pro να έχει λίγο λιγότερο θόρυβο, όμως το Redmi Note 9S φαίνεται να κάνει καλύτερη δουλειά στο white balance. Ενώ όσον αφορά τις φωτογραφίες σε γενικές γραμμές, το Redmi Note 8 Pro φαίνεται να υπερέχει. Να σημειώσω όμως ότι όσον αφορά το white balance, το Redmi Note 8 Pro, παρόλο που οι λήψεις είναι πιο κυτρινισμένες, είναι πιο κοντά σε αυτό που βλέπει το μάτι, καθώς ο φωτισμός είναι όντως πολύ θερμός. Οπότε δεν μπορώ να το καταλογίσω ούτε στα θετικά ούτε στα αρνητικά της κάθε συσκευής. Για να έχετε όμως μια πιο πλήρη εικόνα, καλό θα είναι να δείτε όλο το συγκριτικό κάμερας και link θα βρείτε στην περιγραφή του βίντεο. Και τώρα ας περάσουμε στο κομμάτι των επιδόσεων. Το Redmi Note 9S εξοπλίζεται με το Snapdragon 720G, ενώ το Redmi Note 8 Pro με τον Helio G90 TUF της MediaTek. Πέρα από τα μεγαλύτερα σκορ στο Antutu και το Geekbench, τα οποία για μένα είναι απλά ενδεικτικά, καθώς παλαιότερα έχουμε δει συσκευές σε συγκριτικά που έχω κάνει, οι οποίες είχαν μεγάλες διαφορές στα benchmark, αλλά δεν φάνηκαν στην πράξη. Να σας πω ότι όντως το Redmi Note 8 Pro ανοίγει πιο γρήγορα βαριές εφαρμογές και παιχνίδια και έχει όντως καλύτερες επιδόσεις στο gaming. Οπότε σίγουρα το 8 Pro είναι μια συσκευή η οποία είναι λίγο πιο γρήγορη, είναι πιο ιδανική για gaming και όπως μπορείτε να δείτε και από αυτά τα πλάνα, υποστηρίζει και τις μέγιστες δυνατές ρυθμίσεις γραφικών στο PUBG, κάτι το οποίο δεν υποστηρίζει το Note 9S. Παρ' όλα αυτά, να σας πω ότι κατά τη διάρκεια του Antutu test, το Note 8 Pro έχασε περισσότερο ποσοστό μπαταρίας και ανέβασε υψηλότερη θερμοκρασία σε σχέση με το 9S, κάτι το οποίο σημαίνει ότι ο Helio είναι όντως πιο ενεργοβόρος σε σχέση με τον Snapdragon 720G, ανεβάζει και υψηλότερες θερμοκρασίες και επίσης υπάρχει το γνωστό θέμα που απασχολεί κάποιους από εσάς και δεν είναι άλλο από την υποστήριξη της κοινότητας των developer. Αλλά σίγουρα δεν είναι κάτι που πρέπει να απασχολεί έναν απλό χρήστη. Τώρα όσον αφορά την αυτονομία, το Redmi Note 8 Pro εξοπλίζεται με μια μπαταρία χωρητικότητας 4.500 mAh, ενώ το Redmi Note 9S με μπαταρία χωρητικότητας 5.020 mAh, η οποία σε συνδυασμό με τον ενεργειακά αποδοτικό Snapdragon 720G μου έχει δώσει έως και 13 ώρες οθόνης, ενώ και οι δύο συσκευές μας υποστηρίζουν ταχυφόρτιση στα 18W. Για το τέλος άφησα τον μηχανισμό της δόνησης. Οι περισσότερες mid-range συσκευές, αν όχι όλες, εξοπλίζονται με τον κλασικό περιστροφικό μηχανισμό δόνησης, ενώ οι ναυαρχίδες, οι πιο ακριβές συσκευές, εξοπλίζονται με ένα πιο εξελιγμένο μηχανισμό δόνησης. Κάτι τέτοιο έχουμε και στο Redmi Note 9S, το οποίο εξοπλίζεται με έναν Z-axis vibrator motor. Τι σημαίνει αυτό? Στην πράξη η ανάδραση σε διάφορες ενέργειες που κάνουμε είναι πιο ακριβής και μάλιστα η εταιρεία μας λέει πως η ανάδραση είναι εξατομικευμένη σε πάνω από 150 ενέργειες.
Μπορεί να σας φαίνεται ασήμαντο, αλλά κάτι τέτοιες λειτουργίες είναι που κάνουν την εμπειρία χρήστης στις ναυαρχίες ξεχωριστή. Αυτό λοιπόν ήταν το βίντεο για το ποια συσκευή να αγοράσει κάποιος, το Redmi Note 8 Pro ή το Redmi Note 9S. Πιστεύω ότι σε συνδυασμό με το συγκριτικό κάμερας, ταχύτητας αλλά και αυτό το βίντεο να σας βοήθησα αρκετά στο να επιλέξετε την κατάλληλη συσκευή σύμφωνα με τις δικές σας ανάγκες. Ελπίζω να σας άρεσε και να το βρήκατε βοηθητικό. Να σας πω για άλλη μια φορά ότι αν θέλετε να στηρίξετε το κανάλι μου, μπορείτε να κάνετε τις αγορές σας μέσα από τα link που βρίσκεται στην περιγραφή του βίντεο. Εκεί πέρα θα βρείτε μια λίστα από συνεργαζόμενα καταστήματα και φυσικά κάνοντας τις αγορές σας από εκεί πέρα δεν έχετε καμία περαιτέρω χρέωση σε εσάς. Αντιθέτως, βοηθάτε και στηρίζετε πάρα πολύ το κανάλι και τη δουλειά μου. Και επίσης, αν θέλετε να ενημερώνεστε άμεσα για κάθε νέα προσφορά και κουπόνι, καλό θα είναι να κάνετε και μια εγγραφή στο Telegram και εμείς θα τα πούμε στο επόμενο βίντεο. Γεια σας! Και φυσικά, αν σας άρεσε το βίντεο μου, μην ξεχάσετε να κάνετε like, subscribe και κλικ στο καμπανάκι των ειδοποιήσεων για να μην χάνετε ποτέ τα νέα μου βίντεο.